Καλησπέρα. Μία ακόμη ραδιοενεργή προπαρασκευή μετά από αρκετό καιρό και μάλιστα με το συγκεκριμένο καλεσμένο μετά από περίπου 1 χρόνο και κάτι. Μαζί μας θα είναι για δεύτερη φορά, να πω ότι είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτή η ραδιοενεργή προπαρασκευή. Μαζί μας θα είναι ο τεχνολόγος τροφίμων, Βασίλης Θεοδοσίου. Βασίλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Καλησπέρα, καλώς ήρθες και πάλι εδώ στην εκπομπή. Με πολύ χαρά. Ο λόγος που γίνεται για δεύτερη φορά η συζήτηση, έτσι να κάνω μια μικρή εισαγωγή, είναι γιατί και αρκετός κόσμος ζήτησε να μάθει και άλλα πράγματα και είπαμε να το κάνουμε αυτή τη φορά και λίγο διαφορετικά. Δηλαδή είπαμε να το πάμε λίγο ανάποδα. Θα κάνω εγώ λίγο το συνήγορο του διαβόλου, ας πούμε, και το δικηγόρο του διαβόλου. Θα πάρω δηλαδή τη θέση του κακού επιχειρηματία, επαγγελματία, όπως θες πες το, και μέσα από εκεί θα κάνουμε μια διαδρομή πάνω στην ασφάλεια και την υγιεινή των τροφίμων, να δούμε τελικά είναι ουσιαστικό όλο αυτό το ζήτημα που συζητάμε ή απλά είναι έτσι να έχουμε να λέμε. Πολύ ωραία. Να το σκεφτώ το και εγώ από τη μεριά μου. Όπως δεν σου κρύβω, έχω ένα όνειρο να ξεκινήσω ένα σεμινάριο ασφάλειας τροφίμων με τη λογική τι θα γινόταν αν δεν είχαμε ασφάλεια τροφίμων. Ναι, θα ήταν πολύ ενδιαφέρον όντως. Επομένως, θα το έχω αυτό μες στο μυαλό μου για την κουβέντα που θα κάνουμε. Θα ξεκινήσω λοιπόν τώρα, μιας που το πες αυτό, με την εξής ερώτηση. Και μάλιστα είναι μια ερώτηση που μου την έκαναν πάρα πολλοί άνθρωποι και στο χώρο που εργάζομαι, αλλά και άνθρωποι που εργάζονται γενικότερα στο χώρο της εστίασης, οι οποίοι από τη συνεχή πίεση τη δική μου και όλων των επαγγελματιών που δουλεύουν στο χώρο της εστίασης και έχουν σαν υπό την ευθύνη τους, ας πούμε, την ασφάλεια και την υγιεινή των τροφίμων, πάντα ξέρεις ότι κυνηγάμε τον κόσμο, βάλε γάντια, βάλε φιλεδάκι για τα μαλλιά, κάνε το ένα, κάνε τ' άλλο. Κάποια στιγμή λοιπόν μου λέει ένα παιδί απευδισμένο, μου λέει, αμάν πια, ας πούμε, μας έχετε πρίξει με όλες αυτές τις διαδικασίες. Πού χρειάζονται, μου λέει, τελικά όλα αυτά? Δηλαδή, πριν τόσα χρόνια που δεν τα είχαμε, τι γινόταν, τι συνέβαινε? Γιατί τώρα ξαφνικά έχουν τόσο μεγάλη σημασία? Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτό, σαν ερώτημα. Τι συνέβαινε, Βασίλη, όταν δεν τα είχαμε αυτά τελικά? Πάρα πολύ ωραία. Καταρχάς, αυτό που συνέβαινε εκείνη την εποχή είναι να μην υπάρχουν social media. Τι σημαίνει αυτό? Αρχίζω από ένα πολύ παράξενο σημείο. Εάν κάποιος καταναλωτής αυτή τη στιγμή φάει κάτι και δεν μείνει ευχαριστημένος επειδή είδε ένα χειριστή να κάνει πρακτικές μη σωστές, τον έχει πάρει άμεσα φωτογραφία. Μπορεί να το κάνει. Και βέβαια, και σε λιγότερο από 1 λεπτό να τον βγάλει στο YouTube ή στο Facebook. Όπως πολλές φορές γίνεται τώρα τελευταία με τα πάρκινγκ των σούπερ μάρκετς, όπου βλέπουμε κάτι παράξενους οδηγούς που έχουν βάλει το αμάξι σε θέση αναπήρων, δυστυχώς. Και το ίδιο πράγμα μπορεί να γίνει και με τη μαζική εστίαση. Έγινε. Πριν από περίπου 6-7 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, κάποιος στη Νέα Υόρκη πήγε και έβγαλε σε βίντεο τρωκτικά, τα οποία βρισκόντουσαν μέσα στο κατάστημα μιας μεγάλης αλυσίδας. Την επόμενη μέρα η αλυσίδα αναγκάστηκε να κλείσει αυτό το κατάστημα. Social media λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Δεύτερο, τι γινόταν την παλιά εποχή λοιπόν που δεν είχαμε γάντια? Είχαμε περισσότερα κρούσματα. Θα μου πεις, που το ξέρουμε αυτό, αφού στατιστικά δεν έχουμε από το 1940, 1930, 1950 εδώ πέρα στην Ελλάδα. Ωραία, εμείς εδώ πέρα στην Ελλάδα μπορεί να μην έχουμε. Και λυπάμαι που θα το πω αυτό, δεν έχουμε και πάρα πολλά ακόμα και για τις μέρες μας. Κάποιες χώρες όμως έξω, όπως η Αμερική, η Νέα Ζηλανδία, η Αυστραλία, η Ολλανδία, η Αγγλία, δεν είναι τυχαίες οι χώρες που αναφέρω, διατηρούν στατιστικά και βλέπουν ότι η εφαρμογή συστημάτων ασφάλειας τροφίμων με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο μειώνει τις πιθανότητες να πάει κάτι στραβά. Το κάτι στραβά σημαίνει από μια απλή αδιαθεσία μέχρι δυστυχώς και θάνατο. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι ακόμα και στις μέρες μας δεν έχουμε άσχημα περιστατικά. Και βέβαια έχουμε. Άρα όλος ο αγώνας γίνεται για το να βρούμε έναν τρόπο να τα μειώσουμε σε πρώτη φάση μέχρι να φτάσουμε στο σημείο να τα μηδενίσουμε. Αν με ρωτήσεις, προσωπικά πιστεύω ότι 0 δεν θα τα κάνουμε ποτέ. Το ρίσκο και η πιθανότητα να γίνει κάτι άσχημο πάντα θα υπάρχει. Πώς όμως ένας επιχειρηματίας θα καταφέρει αυτό το ρίσκο να το μειώσει? Άρα λοιπόν είναι θέμα πιθανότητων. Θέμα πιθανότητων. Αρχικά.
Το ίδιο η επόμενη ερώτηση, ας πούμε, που μου κάνανε έτσι παιδιά, και συνήθως άνθρωποι που πάνε και ψωνίζουν κάτω στη Βαρβάκιο αγορά κτλ. Και επειδή έχω περάσει από το σχολείο της Βαρβακίου και ξέρω τι συμβαίνει, να πούμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι πάρα πολύ καλοί και σωστοί επαγγελματίες εκεί, που τηρούν τις διαδικασίες που πρέπει να τηρήσουν. Υπάρχουν όμως αντίστοιχα, όπως σε κάθε χώρο, και κάποιοι οποίοι δεν είναι τόσο υπεύθυνοι και δεν αντιμετωπίζουν τα πράγματα με την ίδια, έτσι, με την ίδια ευαισθησία. Ακριβώς. Με ρωτήσαν λοιπόν για εκείνο το κομμάτι, ότι πώς γίνεται να αφήνουν έξω κοτόπουλα παρατημένα, ας πούμε, εκτός ψυγείου για ώρες για να τα βλέπει ο κόσμος και αυτά, ειδικά το καλοκαίρι, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, και παρόλα αυτά να μην έχουμε ακούσει για πάρα πολλά κρούσματα δηλητηριάσεων από εκεί. Δηλαδή, αυτά, από ό,τι καταλαβαίνω, η απορία δηλαδή των ανθρώπων είναι ότι πόσο εύκολο τελικά είναι να γίνει. Είναι όντως εύκολο ή πρέπει να υπάρξουν πολλοί παράγοντες ταυτόχρονα και άσχημοι παράγοντες για να γίνει το κακό, το οποίο, να υπενθυμίσω ότι τις προάλλες έγινε κάπου σε κάποια βαφτίσια στη Βιωτία. Δεν θυμάμαι πόσοι νεκροί και... Δυστυχώς ένας νεκρός, 55 ετών, και σε μια γυναίκα η οποία ήταν έγκυο κάνανε δημιουργήσανε πρόωρο τεκετό, και μέχρι και σήμερα δεν έχουμε βρει τι φταίει. Περίπου μέσα Ιουνίου έγινε το περιστατικό. Κάπου εκεί, όντως. Και δεν σου κρύβω ότι περιμένω με πάρα πολύ, δεν σου κρύβω, αγωνία, τι θα βγάλουν οι αρχές. Γιατί από τις αρχές περιμένουμε μια ενημέρωση. Μπορούνε να βρούνε τι έχει γίνει. Μπορούνε να βρούνε. Έχουν περάσει 3 μήνες από τότε. Δεν ξέρω γιατί καθυστερούν τόσο πολύ. Αυτό πήγα να ρωτήσω. Δεν ξέρω κι εγώ, δεν μπορώ να καταλάβω ποιος είναι ο λόγος που 3 μήνες δεν έχουν βγάλει πόρισμα για το τι έχει γίνει. Έχουν δύο είναι τα σενάρια. Είτε φταίει κάποιο φαγητό το οποίο έφεραν οι καλεσμένοι, όπως υπόθηκε, και το οποίο προφανώς διατηρήθηκε σε κάποια λάθος θερμοκρασία, αναπτυχθήκανε βακτηρίδια και είχαμε ό,τι είχαμε, ή έφταιγε ο εστιατόρας, του οποίου το μαγαζί αυτή τη στιγμή είναι κλειστό και με την άδεια λειτουργίας να τον έχουν πάρει. Μία ή από τις δύο πλευρές. Ποια? Πρέπει να μάθουμε την αλήθεια για πολλούς λόγους. Πρέπει να αποκατασταθεί, για παράδειγμα, αν φταίνουν οι συγγενείς, τότε κακώς έκλεισε η επιχείρηση του ανθρώπου. Και ένας άνθρωπος ο οποίος προφανώς ζει την οικογένεια του από εκεί, έχασε το εισόδημά του. Και θα πρέπει να αποζημιωθεί για το διάστημα που έχει μείνει κλειστή, το οποίο βέβαια αυτός μπορεί να υποφέρει. Βέβαια, αυτά αν υποθέσουμε ότι όντως φταίγανε οι συγγενείς και όχι εκείνος, έτσι. Βέβαια, απ' την άλλη, αν φταίει ο εστιατόρας, και πάλι θα πρέπει να βγουν οι λόγοι που υπήρχε αυτό το κακό. Τι ήταν αυτό που δημιούργησε το περιστατικό? Λάθος θερμοκρασία, λάθος αποθήκευση, κάποιο προϊόν το οποίο δεν το είχε παραλάβει με σωστή θερμοκρασία, ή ήταν από κάποιον προμηθευτή του που δεν ήταν σωστός. Πάντως η αλήθεια πρέπει να βγει και όχι να μένουμε απλά σε ένα δελτίο ειδήσεων που λέει, που λέει τα κακά. Είχαμε ένα θάνατο, είχαμε αυτό, είχαμε τα άλλο. Και μετά τι κάνουμε? Το μετά είναι που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς είχαμε αυτό το περιστατικό, ωραία. Τι κάνουμε μετά? Σαν αρχές, σαν λαός, σαν χειριστές. Τι μαθαίνουμε εμείς από αυτό? Τα λέω όλα αυτά σε αντιδιαστολή με ό,τι γίνεται στο εξωτερικό. Στην Αμερική, στο τέλος του 2015, η εταιρεία Chipotle είχε ένα τρομερό πρόβλημα με E. coli. Να φανταστείς, Αλέξανδρε, κλείσαν τα καταστήματα της Chipotle σε όλη την Αμερική για 1 ημέρα. Μπορείς να διανοηθείς για πόσα λεφτά μιλάμε? Τεράστιο ποσό. Τεράστιο. Για ποιο λόγο κλείσανε τα καταστήματα? Διότι κλείσανε για τους καταναλωτές. Διότι μέσα στα καταστήματα είχαν το προσωπικό να είναι στις θέσεις τους. Για ποιο λόγο όμως έγινε αυτό? Διότι μέσω του υπολογιστή τους μίλησε ο CEO της εταιρείας και τους είπε ποια είναι τα νέα μέτρα στην εταιρεία μετά από τα περιστατικά με το E. coli που είχαν σχετικά με την ασφάλεια τροφίμων. Είναι ασύλληπτο το περιστατικό. Μας δείχνει όμως ότι κάτι μάθανε. Προφανώς και μπήκανε μέσα πάρα πολλά εκατομμύρια. Έπεσε και η κατανάλωση των προϊόντων σε μεγάλο βαθμό, αλλά κάτι μάθανε από αυτό. Και ελπίζω να τους γίνει μάθημα πραγματικά. Και αυτό πήγα να πω τώρα, ότι δυστυχώς ό,τι έχει να κάνει με την ασφάλεια των τροφίμων, ή προνοείς ή μαθαίνεις με τον άσχημο τρόπο. Δεν υπάρχει να μάθεις ομαλά και δεν υπάρχει αυτός ο δρόμος. Προνοείς. Ή το πληρώνεις πολύ άσχημα ή προνοείς. Για να ξαναγυρίσω όμως στο ερώτημα που σου έκανα. Γενικά στο πόσο εύκολο είναι τελικά να γίνει κάτι. Γιατί είναι εύλογο το ερώτημα, κακά τα ψέματα. Και εγώ θα περίμενα, ας πούμε, ότι ένα κοτόπουλο που κάθεται
στον ήλιο 40 βαθμούς. Στον ήλιο δεν είναι, γιατί είναι κλειστή Βαρβάκιος, αλλά εν πάση περιπτώσει μια θερμοκρασία περιβάλλοντος που τους καλοκαιρινούς μήνες θα είναι 35 βαθμούς. Μια θερμοκρασία πολύ κοντά στην ιδανική για την ανάπτυξη των μικροοργανισμών. Οπότε θα περίμενε λοιπόν κανείς ότι θα ακούγαμε πάρα πολλά κρούσματα και θα ακούγαμε πολλούς ανθρώπους που έπαθαν τροφική δηλητηρίαση επειδή κατανάλωσαν αυτή την πρώτη ύλη προϊόν, εν πάση περιπτώσει. Γιατί τελικά, μήπως δεν είναι τόσο εύκολο και υπερβάλλουμε? Κάνω το συνήγορο του διαβόλου πάντα, έτσι, και να τονίσω επίσης ξανά για δεύτερη φορά ότι δεν αναφερόμαστε επουδενή σε όλους όσους είναι κάτω, γιατί πραγματικά, επειδή έχω περάσει από εκεί, ξέρω ανθρώπους οι οποίοι είναι φανταστικοί σε αυτό που κάνουν και το κάνουν, δηλαδή παροτρύνω και τον κόσμο αν ξέρει που να πάει, να ρωτήσει, να μάθει, να πάει να ψωνίσει και να στηρίξει αυτούς τους ανθρώπους εκεί πέρα. Μιλάμε τώρα για κάποιους απλά οι οποίοι δεν έχουν την ίδια ευαισθησία όπως είπαμε και επειδή έτυχε να μου κάνουν την ερώτηση για το συγκεκριμένο μέρος. Θα σου απαντήσω ως εξής. Όταν ξεκινάω τα σεμινάρια με κόσμο, με χειριστές τροφίμων, συνήθως πηγαίνω με το καλημέρα και γράφω πάνω στον πίνακα το εξής. Σοβαρότητα κινδύνου, επί πιθανότητα να λάβει χώρα ο κίνδυνος, ίσον ρίσκο, έτσι με μεγάλα γράμματα. Με βλέπουν συνήθως στα σεμινάρια στην αρχή που το σημειώνω. Βλέπω μέσα στο πλήθος κάτι παράξενες ματιές. Τώρα γιατί το γράφει αυτό? Το γράφω για να μας μείνει αποτυπωμένο στο μυαλό. Διότι αργότερα, κάθε φορά που αναφερόμαστε σε οτιδήποτε στην ασφάλεια τροφίμων, θα το βρούμε μπροστά μας. Το ρίσκο να πάει κάτι στραβά στην ασφάλεια τροφίμων εξαρτάται από αυτούς τους δύο παράγοντες. Πόσο σοβαρός είναι ο κίνδυνος? Για παράδειγμα, είναι διαφορετικός ο κίνδυνος να μιλάμε για το E. coli και διαφορετικός να μιλάμε για έναν απλό σταφυλόκοκο. Και πόσο συχνά εμφανίζεται αυτός ο κίνδυνος. Για παράδειγμα, η εμφάνιση σε σαλάτα να βρούμε ληστέρια, που είναι πολύ επικίνδυνη ειδικά για τις εγγύους. Προκαλεί αποβολή. Με ένα κύτταρο ληστέρια αποβολή στην έγκυο από τον πρώτο μέχρι τον ένατο μήνα. Πόσο συχνά εμφανίζεται λοιπόν η ληστέρια σε σαλάτα σε σχέση με, για παράδειγμα, ένα μέταλλο, ένα κομμάτι μέταλλο? Αυτό το γινόμενο, το πόσο συχνά βρίσκεται το πρόβλημα, ο κίνδυνος, με το τι μπορεί να κάνει, είναι το ρίσκο. Στη Βαραβάκιο αγορά, για παράδειγμα, έχουμε, όπως θα έχεις πει, κοτόπουλα τα οποία είναι σε θερμοκρασία, είναι εκτεθειμένα έξω. Προφανώς και το κοτόπουλο αναπτύσσει κάποια βακτηρίδια στην επιφάνειά του. Να μιλήσουμε για σαλμονέλα. Ωραία. Αυτά τα βακτηρίδια τα οποία αναπτυχθήκαν, πόσο σύντομα θα έχουν εγκλωβιστεί σε ένα ψυγείο? Θα πάρει 1 ώρα μέχρι να το πάρει ο άνθρωπος και να το πάει στο σπίτι του? 2 ώρες? Θεωρώ ότι δεν θα πάρει παραπάνω. Έτσι. Ας πούμε 1-2 ώρο, ναι. 1-2 ώρο. Θα πάει στο ψυγείο ή σε κάποια κατάψυξη και μετά θα το βγάλει όποιος το βγάλει για να το χειριστεί και να το μαγειρέψει. Το να μαγειρέψει σημαίνει μια θερμική επεξεργασία ικανή για να σκοτώσει τα βακτηρίδια. Να πω ένα παράδειγμα, μέσα θα το ψήσει για μία μισή ώρα στους 200 βαθμούς. Έτσι, εκεί τελείωσε όλη η ιστορία. Αν αρχίζει όμως τώρα εδώ πέρα κάποιος και αντί για 2 ώρες το κουβαλάει σε όλη την Αθήνα 2,5-3 και αντί για 1,5 ώρα το ψήσιμο το κάνει 1 και αντί για 200 βαθμούς το πάει στους 190, ήδη σου έχω πει 3-4 παράγοντες όπου αρχίζουν και μεταβάλλουν το ρίσκο. Άρα λοιπόν τελικά είναι όντως αλήθεια ότι πρέπει να συντρέχουν πολλοί λόγοι και πολλοί παράγοντες για να γίνει τελικά αυτό ακριβώς. Η στραβή. Εμείς πρέπει να έχουμε υπόψη μας τι θέλουν τα βακτήρια για να αναπτυχθούν. Πολύ βασικό. Συγκεκριμένοι είναι οι παράγοντες ανάπτυξής τους. Υγρασία, τροφή, θερμοκρασία, αν υπάρχει οξυγόνο ή όχι. Τα περισσότερα βέβαια ζητούν οξυγόνο. Αν υπάρχει οξύ ή όχι. Το pH ενός τροφίμου είναι χαμηλό, είναι κάτω από, για παράδειγμα, από μια συγκεκριμένη τιμή, όπου κάτω από αυτή τη τιμή τα βακτηρίδια δεν αναπτύσσονται γιατί σκοτώνονται. Αυτή η τιμή είναι το 4,7. Η υγρασία που είπα πριν. Αν υπάρχει πολύ μεγάλη υγρασία μέσα σε ένα τρόφιμο, τα βακτηρίδια έχουν ένα ιδανικό περιβάλλον για να αναπτυχθούν. Αυτή η υγρασία, να το πω έτσι με επιστημονικό όρο, ονομάζεται ενεργότητα ύδατος και μετριέται από το 0 μέχρι το 1. Πάνω από την τιμή 0,85 τα βακτηρίδια αναπτύσσονται. Κάτω από το 0,85 σταματάει η ανάπτυξή τους. Εδώ έρχεται και η τεχνολογία τροφίμων και ό,τι προϊόντα φτιάχνονται
τα οποία μέσα έχουν υγρασία. Αν θέλει κάποιος να επιμηκύνει τη διατηρησιμότητά τους, θα προσέξει αυτό. Αν η ενεργότητα ύδατος είναι κάτω από 0,85, προφανώς και η διάρκεια ζωής του θα μεγαλώσει. Αλλά αυτά τώρα είναι λίγο πιο επιστημονικά. Και εμείς εδώ πέρα συνήθως συζητάμε με πιο απλά λόγια. Ναι, είναι πολύ παραγωγικό. Το βασικό είναι να ξέρεις τι κάνεις. Προφανώς και μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ όπου είναι στο διπλανό μου τετράγωνο μπορούν να γίνουν άσχημα πράγματα. Έτσι, σε ένα μικρό παντοπολείο. Το θέμα είναι να ξέρεις. Δεν μπορείς να πας να περιηγηθείς μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ για μισή ώρα και το πρώτο πράγμα το οποίο να παίρνεις να είναι τα κατεψυγμένα. Κάνεις λάθος. Σωστά, γιατί όσο περισσότερο χρόνο θα κάνεις τα ψωνίσεις και θα τα πηγαίνεις γύρω-γύρω, ξεπαγώνουν και... Και να πούμε κάτι άλλο όμως σε αυτή την περίπτωση. Μπορώ να αγοράσω να πάρω κατεψυγμένη πατάτα, να τη βάλω στο καρότσι μου και να γυρίσω μισή ώρα. Και μετά να πάω σπίτι μου και να τη βάλω στην κατάψυξη και να μην έχω κανένα θέμα. Σε σχέση με το κοτόπουλο μπορώ. Το κοτόπουλο δεν θα το πάρω να το γυρνάω μισή ώρα μέσα στο σούπερ μάρκετ. Θα φροντίσω τα ευπαθή να τα πάρω στο τέλος. Να μειώσω την πιθανότητα λοιπόν να λάβει χώρα ο κίνδυνος. Θυμήσου το λίγο αυτό. Πιθανότητα να λάβει χώρα ο κίνδυνος, επί σοβαρότητα κινδύνου ίσον ρίσκο. Αυτό θα πρέπει να το έχουν στο μυαλό τους και οι χειριστές και οι ιδιοκτήτες των επιχειρήσεων. Και τους ιδιοκτήτες, μάλιστα, θα έλεγα ότι θα πρέπει και αυτοί να περνάνε από σεμινάρια ασφάλειας τροφίμων, όχι μόνο οι χειριστές. Επίσης, πολύ όμορφη ερώτηση που μου έκαναν και μου άρεσε, πάνω σε κάτι που είχαμε πει στην πρώτη εκπομπή που κάναμε, το Scores on the Doors που είχες πει. Ναι. Στην Αγγλία, αν δεν κάνω λάθος. Στην Αγγλία. Ωραία. Σε όλο το Ηνωμένο Βασίλειο. Με ρώτησαν λοιπόν για ποιο λόγο δεν εφαρμόζεται κάτι τέτοιο και στην Ελλάδα. Γιατί δηλαδή ο αρμόδιος φορέας, κρατικός φορέας, δεν έχει γυρίσει να πει θα βγω έξω, θα κάνω ελέγχους, θα δω το επίπεδο υγιεινής και ασφάλειας στο κάθε κατάστημα, εστιατόριο, σούπερ μάρκετ, ό,τι είναι αυτό. Και απ' έξω θα υπάρχει ουσιαστικά η βαθμολογία που θα... Ποιος είναι ο λόγος, κατά τη γνώμη σου, που δεν έχει εφαρμοστεί? Βούληση. Καθαρά. Βούληση. Την πρώτη εβδομάδα που θα πει κάποιος να γίνει αυτό το μέτρο, θα έχουμε επανάσταση. Οι μισές επιχειρήσεις και παραπάνω θα πάρουν μόνο ένα αστεράκι. Από τα 5, για να θυμίσουμε και το Scores on the Doors, ένα αστεράκι ήταν τα καταστήματα. Φύγε μακριά. Ένα αστεράκι ήταν τα καταστήματα που είχε θέμα σοβαρό, μεγάλο, ενώ με τα 5 μπες και φάει άνετα. Και με τα 4. Και να θυμίσω το ποσοστό που μου είχες πει στην Αγγλία στην προηγούμενη. Ήταν ένα αστεράκι στην Αγγλία είχε 1% των καταστημάτων. Δεν θυμάσαι καλά. Ήταν στο 0,07. Ήταν τόσο λίγο. Okay. Τόσο λίγο. Σου κάνω πλάκα. Ήταν πολύ χαμηλό το ποσοστό των καταστημάτων που είχαν ένα αστεράκι μετά από 10 ολόκληρα χρόνια. Το σύστημα ξεκίνησε το 2005 και μέχρι το 2015 που έχω τα στατιστικά, όλος ο κόσμος μπορεί να τα βρει. Είναι μέσα στην ιστοσελίδα του αντίστοιχου ΕΦΕΤ του Ηνωμένου Βασιλείου, FSA, Food Safety Agency. Τα στατιστικά δείχνανε 0,07 περίπου για αυτά που είχαν ένα αστεράκι. Εδώ τώρα στην Ελλάδα. Απειροελάχιστο, αστείο το νούμερο, έτσι. Προς Θεού και αυτοί οι άνθρωποι. Είχα την ευκαιρία να μιλήσω με έναν άνθρωπο μέσα από τον FSA τον προηγούμενο Μάιο που διοργανώθηκε στην Αθήνα το πρώτο πανευρωπαϊκό συνέδριο του Διεθνούς Οργανισμού International Association for Food Protection, στον οποίο είμαι και μέλος. Ήταν 3 ημέρες όπου πέρασα εκπληκτικά σαν τεχνολόγος τροφίμων και σαν άνθρωπος που λέει ότι ασχολείται με την ασφάλεια τροφίμων. Ήταν για μένα μια αποκάλυψη τα όσα έζησα αυτές τις 3 μέρες. Τελειώσανε 3 μέρες και πραγματικά αισθάνθηκα τι ήξερα μέχρι τότε. Είχα λοιπόν την ευκαιρία να γνωρίσω κάποιον μέσα από τον οργανισμό FSA και τον ρώτησα πώς τα καταφέρατε να βάλετε το Scores on the Doors και στην αρχή τι ποσοστά είχατε στις μη συμμορφώσεις. Βέβαια ο άνθρωπος γύρισε και μου είπε ότι δεν θυμόταν τα πρώτα ποσοστά. Μου είπε όμως ότι θέλει υπομονή και επιμονή. Ήταν σκληρό. Στην αρχή προφανώς είχαμε και πολύ μεγάλο θέμα με όλους τους καταστηματάρχες που γινούσαν και μας λέγανε γιατί μου βάζεις 1. Το θέμα είναι ότι τώρα, μετά από 10 χρόνια, αυτούς τους άσους ψάχνεις να τους βρεις με το μακαρόνι που λέμε καμιά φορά και εμείς οι Έλληνες. Και ναι, στην Ελλάδα κάποια στιγμή πρέπει να γίνει κάτι αντίστοιχο. Αλλά να αξίζει. Όταν θα βλέπεις λοιπόν 4 αστεράκια, να είναι 4 αστεράκια ή 5. Και να μην έχουν γίνει άλλα πράγματα κάτω από το τραπέζι για να είναι 4 ή 5 τα αστεράκια. Ακριβώς. Εδώ είναι αυτό που είπα πριν ότι μας σώζουν και τα social media. Προς Θεού, οι καταναλωτές δεν είναι τρελοί. Έτσι, και μιλάω για το μέσο όρο. Γιατί έχουμε και εξαιρέσεις. Δεν είναι τρελοί, ξέρουν πάρα πολύ καλά τι κάνουν και ξέρουν να αξιολογούν και πολύ καλά το επίπεδο
ασφάλειας τροφίμων που λαμβάνουν και αντιλαμβάνονται από το φαγητό που παίρνουν, την εμπειρία που παίρνουν, γιατί το να πας έξω σε ένα κατάστημα μαζικής εστίασης δεν είναι μόνο το φαγητό. Το επαναλαμβάνω, το λέω πολλές φορές. Είναι η εμπειρία. Η όλη εμπειρία. Είναι από το καλωσόρισμα μέχρι το πώς θα σε κοιτάξει ο σερβιτόρος, μέχρι το πώς θα σου δώσει το φαγητό, μέχρι το πυρούνι, το κουτάλι, όλα, η μουσική, ο χώρος, είναι εμπειρία. Μέσα σε αυτή λοιπόν την εμπειρία είναι και το φαγητό. Και ναι, πρέπει να είναι και καλό και ασφαλές. Και τότε η εμπειρία εκτινάσεται. Είναι αλήθεια αυτό. Είπες πριν κάτι για τους ιδιοκτήτες των χώρων εστίασης, ότι καλό θα ήταν να περνάνε σεμινάρια και οι ίδιοι και να Ακριβώς. εκπαιδεύονται πάνω στην ασφάλεια και την υγιεινή. Θεωρείς ότι έχει περάσει στην κουλτούρα μας αυτό το πράγμα? Ένας δηλαδή που ξεκινάει σήμερα να ανοίξει ένα χώρο εστίασης, ένα σουβλατζίδικο, ένα τυροπιτάδικο, κάτι. Το σκέφτεται αυτό ή το μόνο που σκέφτεται είναι θα μπω μέσα, θα ψήνω γύρω και τυρόπιτες, θα πουλάω και θα κονομάω, ας πούμε, έτσι να το πω τόσο χοντρά? Ωραία. Τον ενδιαφέρει καθόλου το κομμάτι του αυτό που θα δίνω να είναι σωστό όπως πρέπει και ασφαλές? Δίνει την πρέπουσα έτσι σημασία? Θα σου απαντήσω. Και θα σου απαντήσω με την εμπειρία που έχω από το 1999. Δυστυχώς ακόμα έχουμε μεγάλες αντιστάσεις σε αυτό. Υπάρχει η λογική, ανοίγω ένα κατάστημα, να το πω έτσι απλά, να βγάλω τα προς το ζήν. Έχω κάποιο ποσό, κάποιο budget που μου επιτρέπει να ανοίξω το κατάστημα, δίνω την διεύθυνση σε κάποιον τέλος πάντων άνθρωπο να το τρέξει και εγώ περιμένω σαν επιχειρηματίας να έρθουν τα λεφτά στο σπίτι. Λυπάμαι που το λέω, αλλά τις περισσότερες φορές έτσι είναι ακόμα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βλέπω τα τελευταία ειδικά χρόνια νέους ιδιοκτήτες σε ηλικία, οι οποίοι έχουν στο μυαλό τους, ναι, και την ασφάλεια τροφίμων. Δεν θα ξεχάσω την περίπτωση ενός σεφ που γύρισε και μου είπε κάποια στιγμή, έλα λίγο να μιλήσουμε για το τι μπορώ να κάνω για το κατάστημά μου. Εσύ είσαι τεχνολόγος τροφίμων, θα μου πεις 2-3 πράγματα. Και καθίσαμε στο τραπέζι 2 ώρες με ένα καφέ. Και αυτός ο 28χρονος σεφ είχε τόσο καλή αντίληψη για τα θέματα της ασφάλειας τροφίμων που δύσκολα βλέπεις σε ιδιοκτήτες. Μάλιστα, χαριτολογώντας μου, έλεγε ο πατέρας μου, είναι σουβλατζής. Και είναι από τους παλιούς σουβλατζίδες. Είναι, όχι, δεκαετίες στην πλάτη του. Όποτε μπαίνει μέσα στο μαγαζί μου, μαλώνουμε. Γιατί με βλέπει που φοράω γάντια, βάζω στο προσωπικό καπέλα. Τέτοια αντίληψη λοιπόν υπάρχει ακόμα από τους παλιούς. Είναι αυτό που σου έλεγα και έξω πριν, ότι χρειάζεται κουλτούρα. Κουλτούρα ασφάλειας τροφίμων. Σε αυτό θα με βρεις, πώς να σου το πω, είμαι υπέρ της δημιουργίας κουλτούρας, είναι στην ουσία όλη μου η δουλειά. Εκεί στοχεύω. Είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό που κάνει ο φίλος μας και πατριώτης μας Frank Γιάννας, Vice President Food Safety στα Walmart της Αμερικής. Είναι φίλος μου. Είχα τη μεγάλη χαρά να το γνωρίσω και από κοντά μέσα στο 2016. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος που θα μπορούσε να καθίσει πάνω στη θέση του και στο όνομα της θέσης του. Τα Walmart είναι η μεγαλύτερη αμερικάνικη αλυσίδα σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, τι κάνει αυτός ο άνθρωπος? Προσπαθεί να περάσει κουλτούρα. Υπάρχουν εκατοντάδες καταστήματα στην Αμερική με χιλιάδες εργαζόμενους. Πώς λοιπόν καταφέρνει και περνάει την ασφάλεια τροφίμων εκεί? Μόνο με δημιουργία κουλτούρας. Αυτό που σκέφτεσαι, αυτό που αισθάνεσαι, αυτό που κάνεις πρέπει να είναι προέκταση του εαυτού σου. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να λες ότι προσέχω την ασφάλεια τροφίμων, αλλά να μην έχεις εκπαιδευτεί πάνω σε αυτή την κουλτούρα. Να μην εφαρμόζεις την κουλτούρα. Είναι εφικτό. Κάποιος που δεν έχει μπορείς να τον εκπαιδεύσεις. Αλλά τι χρειάζεται? Χρειάζεται δέσμευση από τη διοίκηση. Γι' αυτό, πριν στην ερώτηση που μου είπες για τους ιδιοκτήτες, ναι, σαφώς και πρέπει να περνάνε σεμινάρια ασφάλειας τροφίμων για να δουν πάνω απ' όλα οι ίδιοι ποιοι είναι οι κίνδυνοι, οι επιχειρηματικοί κίνδυνοι που θα αντιμετωπίσουν εάν δεν προσέξουν την ασφάλεια τροφίμων. Θα κλείσει το μαγαζί τους. Πάει η επένδυσή τους. Και αυτό είναι να πες το λιγότερο μπροστά στο να φύγει μια ψυχή. Γιατί θάνατη από τροφική δηλητηρίαση δυστυχώς έχουμε. Αυτό που δεν έχουμε είναι ενημέρωση. Δεν έχουμε πολλά στατιστικά τα οποία να διαχέονται. Στην Αμερική υπάρχει πολύ μεγαλύτερη και καλύτερη διαχείριση σε αυτό. Είτε από αντίστοιχους οργανισμούς όπως είναι το ΚΕΛΠΝΟ, είτε από άλλες οργανώσεις,
όπως είναι ο οργανισμός Stop Foodborne Illness, δεν ξέρω αν το είχα πει και στην προηγούμενη εκπομπή. Όχι, δεν το είχαμε συζητήσει. Όπου είναι ένας οργανισμός ο οποίος τι κάνει, πηγαίνει και αναφέρει μέσα στην ιστοσελίδα του όλες εκείνες τις περιπτώσεις των ανθρώπων που έχουν χαθεί από τροφική δηλητηρίαση. Όταν λέει, αναφέρει τις περιπτώσεις, λέει όλη την ιστορία. Και δυστυχώς τις περισσότερες φορές είναι παιδάκια. Οπότε οι γονείς τι έχουν κάνει, έχουν καταγράψει όλη την ιστορία και όλη τι περάσανε, ούτως ώστε άλλοι γονείς να προσέξουν και να μην πάθουν τα ίδια τα παιδιά τους. Είναι πραγματικά πολύ, πολύ τραγικό να βλέπεις ένα wallpaper γεμάτο από πολύ μικρές φωτογραφίες. Ήταν η πρώτη μου επαφή με αυτόν τον οργανισμό. Διάβαζα κάπου στο taskbar που είχε εκεί πέρα, το έλεγε Wall of Honor, ο τείχος της τιμής. Λέω τι να σημαίνει αυτό, για να πάω να πατήσω. Και με το που πάτησα, είδα φωτογραφίες, εκατοντάδες. Και λέω τι είναι αυτές τώρα. Πατάω πάνω σε μια φωτογραφία και έβγαινε η ιστορία του ανθρώπου που δυστυχώς είχε χαθεί. Δεν σου κρύβω ότι αυτό πολλές φορές το δείχνω και σε σεμινάρια. Και λέω ότι. Σκληρό, αλλά έτσι είναι. Πραγματικότητα. Δυστυχώς. Και λέω ότι όχι 300.000 που λένε ότι κάθε χρόνο πεθαίνουν από τροφική δηλητηρία στην Αμερική. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι 300.000. Πλέον έχει πέσει αυτό το νούμερο. Είναι γύρω στις 160 με 180.000 το χρόνο. Ούτε μία ψυχούλα δεν θα έπρεπε να φύγει. Ούτε μία. Επειδή κάποιος χειριστής έκανε ένα λάθος. Και ξέρεις πολύ καλά ότι δυστυχώς λάθη γίνονται. Και όταν έχουμε λάθη από αμάθεια, εκεί είναι τα δύσκολα. Γι' αυτό λέμε η εκπαίδευση είναι πάρα πολύ βασικό κομμάτι στην ασφάλεια τροφίμων. Και μέσα από την εκπαίδευση να γίνεται και η δημιουργία κουλτούρας. Ίσως να ακούγομαι ρομαντικός. Δεν θα τα έλεγα αυτά αν δεν τα έχω ζήσει, αν δεν τα έχω πράξει, αν δεν έχω προσπαθήσει να περάσω, να το πω έτσι, κουλτούρα ασφάλειας τροφίμων. Θα έχεις ακούσει και για την κουλτούρα ποιότητας που πολλές φορές ευαγγελίζονται όσοι χρησιμοποιούν το ISO 9000. Δεν γίνεται διαφορετικά. Όπως είπα πριν, η προέκταση του εαυτού μας, του μυαλού μας, σε αυτό που σκεφτόμαστε όταν είμαστε επαγγελματίες, πρέπει να είναι η κουλτούρα μας. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να λέω ότι προσέχω την ασφάλεια τροφίμων, να το διατυμπανίζω, να βγάζω αφήσεις, να βγάζω πιστοποιητικά, να κάνω εκδηλώσεις. Αλλά την κρίσιμη στιγμή να ξεχνάω την κουλτούρα μου. Και ποια είναι η κρίσιμη στιγμή? Η κρίσιμη στιγμή είναι αυτή που δεν σε βλέπει κανένας και έχει πέσει η πατάτα στο έδαφος. Την παίρνεις να την πετάξεις στα σκουπίδια ή την παίρνεις για να τη βάλεις μέσα στο πιάτο? Είναι αυτό που έλεγε ο Χένι Φόρντ. Ποιότητα είναι να κάνεις το σωστό όταν κανείς δεν σε βλέπει. Πολύ σωστό. Πολύ ωραίο ρητό αυτό. Μίλησες για κουλτούρα σε ό,τι έχει να κάνει, ας πούμε, τους ανθρώπους, τους ιδιοκτήτες και τη διοίκηση μιας επιχείρησης, εταιρείας. Οι καταναλωτές έχουν κουλτούρα πάνω στην ασφάλεια? Πολύ ωραία ερώτηση. Σε γενικές γραμμές θα έλεγα ότι η κουλτούρα που διαμορφώνεται στους καταναλωτές διαμορφώνεται αφενός μέσα από το σπίτι και δεν σου κρύβω, έχω δει ότι διαμορφώνεται και μέσα από το διαδίκτυο. Δεν ξέρω αν ισχύει τώρα αυτό που θα πω. Είσαι ό,τι. Τι λέγανε, είμαστε ό,τι τρώμε. Ναι, έτσι. Να το παραφράσω λίγο. Είμαστε ό,τι βλέπουμε στο ίντερνετ. Πλέον, ναι. Λοιπόν, οι καταναλωτές έχουν όλα τα εργαλεία στα χέρια τους για να διαμορφώσουν κουλτούρα. Το θέμα είναι τι εργαλεία χρησιμοποιούν. Επίσης, λέω στα σεμινάρια, όταν ασχολείστε με ασφάλεια τροφίμων και θέλετε να ψάξετε μέσα στο διαδίκτυο, φροντίστε οι πηγές σας να είναι έγκυρες. Διαβάστε τι λέει ο ΕΦΕΤ. Βέβαια. Διαβάστε τι λέει ένα πανεπιστήμιο. Τι λέει ένα έγκριτο επιστημονικό περιοδικό. Μην διαβάζετε sites άσχετα τα οποία αναφέρουν διάφορα Είχαμε πράγματα. αναφερθεί εκτενώς στην εγκυρότητα των πηγών και στην προηγούμενη εκπομπή και το είχαμε συζητήσει πάρα πολύ αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Γιατί επειδή ζούμε στην εποχή των κραυγών, ξέρεις, κάτι πρέπει να φωνάξει για να τραβήξει την προσοχή. Δεν μπορεί να την τραβήξει αλλιώς με ουσία και το τραβάει μόνο με. Λειτουργήξει σαν βεγγαλικό. Κάνει ένα παφ, κοιτάς και μετά χάνεται. Να σου πω ένα πρόσφατο παράδειγμα. Σε ένα site αναφέρθηκε με πηχαίους τίτλους, δεν θυμάμαι το site, ούτε καν χρειάζεται καν να το πούμε το όνομα, αλλά έλεγε ποιες τοξίνες μας σκοτώνουν. Σαν τίτλος είναι βαρύς και είναι λογικό να πας να τρέξεις να δεις ποιες τοξίνες σε σκοτώνουν. Ψάχνοντας λοιπόν τις τοξίνες που μας σκοτώνουν, όταν διάβαζα τις 6 τοξίνες, γιατί 6 ανέφερε, κάποια από αυτές ήταν ένα βακτηρίδιο. Το βακτηρίδιο είναι ο μικροοργανισμός. Η τοξίνη είναι χημική ουσία. Δεν υπάρχει λοιπόν τοξίνη που να είναι ο μικροοργανισμός. Τοξίνη που να προέρχεται από τον μικροοργανισμό, ναι.
θέλω να πω ότι κάπου τα μπερδεύουν και αυτοί και δημιουργούν λάθος εντυπώσεις στον καταναλωτή. Αν λοιπόν ο καταναλωτής έχει αυτές τις πηγές, δυστυχώς θα σχηματίσει και λάθος κουλτούρα. Μιλήσαμε πριν και είπαμε για κόστος σε μια επιχείρηση και τελικά κοστίζει η ασφάλεια και η υγιεινή σε μια επιχείρηση ή μπορεί να φαίνεται έτσι γιατί μέχρι να στηθεί, μέχρι να εκπαιδευτεί το προσωπικό, μέχρι να αγοραστούν αυτά που χρειάζεται, να φτιαχτεί ο χώρος όπως πρέπει, όντως είναι ένα αλφα κόστος, το οποίο όμως μήπως τελικά οι ιδιοκτήτες δεν βλέπουν ότι αυτό μακροπρόθεσμα θα τους γλιτώσει πολλά χρήματα και ίσως και άλλους μπελάδες που μπορεί να έχουν. Υπάρχει κόστος. Είμαι ξεκάθαρος. Κόστος υπάρχει. Είναι στο χέρι του ιδιοκτήτη πόσο μεγάλο ή μικρό θα είναι. Και βέβαια υπάρχει κόστος. Για τους ιδιοκτήτες θα έλεγα το εξής. Προτού κάποιος ξεκινήσει μια επιχείρηση, είτε από ένα μικρό κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος, είτε από ένα πιο μεγάλο χώρο, να καθίσει με χαρτί και με μολύβι σε ένα τραπέζι μαζί με τους συμβούλους του, μαζί με κάποιον αρχιτέκτονα, μαζί με κάποιον μηχανικό, αν θέλει να χτίσει καινούριο χώρο, μαζί με κάποιον ειδικό πάνω στο αντικείμενο. Μπορεί να μην είναι απαραίτητα ένας τεχνολόγος τροφίμων, μπορεί να είναι ένας γεωπόνος, ένας χημικός τροφίμων, πάντως να γνωρίζει τη δουλειά, το αντικείμενο και να τα σχεδιάσει, να κάνει σχεδίαση επί χάρτου. Να δει τι μηχανήματα πρέπει να βάλει μέσα. Πρέπει να βάλει τελευταίας τεχνολογίας ή πρέπει να βάλει τίποτε και με μεταχειρισμένα μπορεί να γίνει δουλειά. Όταν λέω μεταχειρισμένα, εννοείται με τον κατάλληλο καθαρισμό και απολύμανση, έτσι. Εδώ έρχονται τα λεγόμενα προαπαιτούμενα. Διδάσκω στο ΕΚΔΑ το HASP. Το τίτλος του σεμιναρίου είναι HASP. Χωρίζω το σεμινάριο σε 3 κομμάτια και μιλάω για HASP στο 3ο κομμάτι. Είναι λίγο παράξενο να το δεις λίγο. Γιατί πράγμα μιλάω στα πρώτα κομμάτια λοιπόν του σεμιναρίου. Μιλάω για τα προαπαιτούμενα. Ένα από αυτά που μιλάω είναι τα προαπαιτούμενα. Προτού ξεκινήσει την επιχείρησή σου. Είτε είναι το πιο μικρό, το λέω ξανά, κατάστημα, μέχρι ακόμα και ένα εργοστάσιο. Έχεις καθίσει να δεις τι χρειάζεται προτού εκκινήσει την επιχείρηση να παράγει τρόφιμα για τον καταναλωτή. Για παράδειγμα, ο χώρος που θα δουλέψεις είναι ο κατάλληλος ή πρόκειται για κάποιο, λέω τώρα ένα παράδειγμα, ή πρόκειται για κάποιο χώρο που είναι δίπλα σε ρέμα. Πρόσεξε, το ότι είναι δίπλα σε ρέμα δεν είναι απαγορευτικό. Και βέβαια, πόσες επιχειρήσεις γνωρίζουμε που είναι δίπλα σε ρέμα. Απλά θα πρέπει να αυξήσεις τα μέτρα ασφάλειας εναντίον των τροκτικών, για παράδειγμα, ή κουνουπιών, αν είναι έλος κάπου κοντά, προς Θεού. Αυτό είναι ένας παράγοντας. Ένας δεύτερος παράγοντας που κοιτάμε στα προαπαιτούμενα. Μέσα οι χώροι του οικίματος είναι κατάλληλα διαμορφωμένοι για να έχουν μια αποθήκη ή να μπορεί να μπει ένα ψυγείο χωρίς να προκαλεί πρόβλημα. Ή η ροή της παραγωγής να είναι τέτοια που να μην δημιουργεί πρόβλημα στην ασφαλεία του τροφίμου μέσα από διασταυρούμενη επιμόλυνση, για παράδειγμα. Άλλο προαπαιτούμενο. Θες να πεις λιγάκι τι είναι διασταυρούμενη επιμόλυνση για όσους δεν ξέρουν, έτσι να το πω έτσι με απλά λόγια. Πηγαίνουμε από ένα σημείο Α σε ένα σημείο Β, εκτελούμε μια παραγωγική διαδικασία για να παράξουμε ένα τρόφιμο και κάπου ενδιάμεσα από το Α προς το Β συντρέχει ένας λόγος για να επιμολυθεί το τρόφιμο. Αυτές οι διασταυρώσεις, όσο περισσότερες είναι, τόσο αυξάνεται και το ρίσκο που λέγαμε πριν. Η ιδεατή παραγωγή θα ήταν να ήταν μια ευθεία γραμμή. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά όμως ότι αυτό δεν γίνεται. Δεν φτιάχνονται ορθογώνια οι επιχειρήσεις. Έχουμε πολλές διασταυρώσεις. Το θέμα είναι λοιπόν μια επιχείρηση που ασχολείται με την ασφάλεια τροφίμων. Και λέει ότι ασχολείται. Θα πρέπει να αποδεικνύει με ποιο τρόπο μέσα από τις διάφορες διασταυρώσεις που έχει στην παραγωγική της διαδικασία μειώνει το ρίσκο. Είτε φορώντας γάντια ή κάποιοι υπάλληλοι, είτε τους εφοδιάζει με κάποιους με άλλο χρώμα σκουφιού, για παράδειγμα, για να φαίνεται ότι είναι σε ένα συγκεκριμένο χώρο και δεν φεύγουν, είτε με ένα δεύτερο λατζάκι για τα χέρια για να πλένουν τα χέρια οι άνθρωποι. Λέω διάφορα παραδείγματα. Όλα αυτά λοιπόν τα προαπαιτούμενα, που είναι οι χώροι, είναι η επεντόμωση, μειοκτονία, δεν είναι δυνατόν να κινήσεις σε κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος και να μην έχεις κάνει κάποια σύμβαση με έναν που έρχεται να σε προστατέψει από τις κατσαρίδες. Δεν είναι δυνατόν. Ο καθαρισμός, η απολύμανση, και επιμένω, καθαρισμός και απολύμανση, δεν μιλάω μόνο για καθαρισμό. Το να πάρω το σαπούνι με το νερό και να καθαρίσω μια επιφάνεια, αυτό σημαίνει ότι έχω μειώσει τα βακτηρίδια σε ένα ικανοποιητικό βαθμό. Με την απολύμανση τα σκοτώνω και το επίπεδο καθαριότητας
και ασφάλειας είναι πολύ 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 μεγαλύτερο. Εδώ είναι το λαθάκι που κάνουν πολλές φορές μέσα στις κουζίνες οι επιχειρήσεις, οι ιδιοκτήτες, που δεν δαπανούν το απαραίτητο ποσό για να προμηθευτούν το απολυμαντικό και λειτουργούν μόνο με σαπούνι και νερό. Κατ' εμέ είναι λάθος. Και αυτό θα πρέπει να διορθώνεται άμεσα. Ένα Dettol, παράδειγμα. Είναι πολύ απλό, δεν είναι τρομερό το κόστος. Φαντάσου, Αλέξανδρε, από τι προβλήματα θα τον σώσει το να έχουν τα χέρια τους οι υπάλληλοι καθαρά και μετά από απολύμανση. Άμυνα είναι. Θέλω να περάσουμε τώρα, μιας που τα λέμε όλα αυτά, και από ό,τι φαίνεται ένας άνθρωπος που κάνει τη δουλειά σου και μπαίνει μέσα σε ένα χώρο εστίασης και πρέπει να εκπαιδεύσει κόσμο και να του περάσει μια κουλτούρα, να δούμε πόσο δύσκολο είναι τελικά, επειδή αυτό είναι και το πιο σημαντικό, όπως συζητούσαμε και πριν, πόσο δύσκολο είναι να περάσεις αυτή την κουλτούρα σε ανθρώπους οι οποίοι με ό,τι δυσκολίες έχουν και στις μέρες μας που είναι πολλές, πηγαίνουν με ένα κεφάλι πυγμένο, με χρέη, με προβλήματα, με στεναχώριες και πρέπει να εργαστούν σε ένα χώρο που πιθανόν να μην πληρώνονται και καλά, να είναι και κακό το κλίμα, να. 1002 από πίσω μπορεί να υπάρχουν. Πόσο δύσκολο είναι λοιπόν ένας τέτοιος άνθρωπος να κάνει τη δουλειά του εκεί και να περάσει αυτή την κουλτούρα. Εγώ, ας πούμε, παρένθεση τώρα να κάνω, λέω για ανθρώπους που κάνουν τη δουλειά σου και είναι υπεύθυνοι ποιότητας σε κάποιες εταιρείες, επιχειρήσεις κτλ. Λέω πάντα ότι έτσι σε σχέση με τη λειτουργία, με το άλλο κομμάτι της επιχείρησης που είναι πολύ σημαντικό, λέω ότι η λειτουργία είναι αυτή η οποία φαίνεται το χρήμα που φέρνουν στην επιχείρηση. Οι τεχνολόγοι τροφίμων και οι υπεύθυνοι ποιότητας είναι αυτοί οι οποίοι γλιτώνουν πάρα πολλά χρήματα, τα οποία δεν μάθανε και ποτέ. Δηλαδή, γλιτώνουν περιστατικά χρήματα από περιστατικά τα οποία προλάβανε και δεν συνέβησαν. Έτσι. Δηλαδή, άμα το σκεφτείς, είναι τα οποία μπορεί να ήταν τα ποσά και τεράστια, ή μπορεί να κόστιζαν μέχρι και το να κλείσει η επιχείρηση. Άρα, ο ρόλος ενός τέτοιου ανθρώπου σε μια επιχείρηση είναι πάρα πολύ σημαντικός και δεν πρέπει να τον παρακάμπτουμε. Άσχετα με το αν δεν φαίνεται τόσο πολύ. Αλλά για να ξαναγυρίσω στο ερώτημα, πόσο δύσκολο είναι και από την εμπειρία που έχεις μέχρι τώρα να περάσεις μια κουλτούρα σε ανθρώπους? Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Δεν είναι ακατόρθωτο. Προς Θεού. Είναι δύσκολο. Γίνεται εύκολο όταν έχεις την υποστήριξη από τη διοίκηση. Όταν δεν υπάρχει υποστήριξη από τη διοίκηση, τότε μπαίνεις σε μονοπάτια Δον Κιχώτη. Κοινώς το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Ακριβώς έτσι. Να το πούμε. Πολύ σωστά το έθεσες. Όταν υπάρχει λοιπόν η υποστήριξη από τη διοίκηση, το έργο διευκολύνεται. Προς Θεού, δεν είναι στρωμένος δρόμος. Ο υπεύθυνος ποιότητας, ο σύμβουλος, όποιος τέλος πάντων προσπαθήσει να βάλει κουλτούρα ασφάλειας τροφίμων ή να διαχειριστεί την ασφάλεια τροφίμων με τη βοήθεια του κόσμου, έχει ένα δύσκολο έργο. Πρέπει να πείσει τον κόσμο. Η πρώτη ερώτηση που μου έκανες, έτσι, για ποιο λόγο θα πρέπει να τα κάνω όλα αυτά? Πρέπει να πείσει τον κόσμο. Το να πείσεις τον άλλον δεν έρχεται μέσα από ένα PowerPoint και από απαγγελία του PowerPoint και να δείχνεις κάποιες απλά φωτογραφίες. Δεν είναι τόσο απλό. Ή το να λες αυτά που αποστήθησες από το πανεπιστήμιο. Ακριβώς. Όχι, δεν είναι τόσο απλό. Θα πρέπει να καταλάβει ο εργαζόμενος ότι εκεί, θα το πω έτσι πολύ απλά, και αν θέλεις το δίνω και φιλική συμβουλή σε πολλούς νέους επιστήμονες που βγαίνουν έξω σε αντίστοιχες θέσεις. Θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι εκεί είσαι για να βοηθήσεις. Δεν είσαι κάποιος ο οποίος έχει έρθει για να τραβήξει το αυτί ή να πατήσει πάνω στην εξουσία μιας θέσης, ενός ονόματος ή οτιδήποτε. Είσαι για να βοηθήσεις. Και η βοήθειά σου ποια είναι? Να του δώσεις να καταλάβει πραγματικά πώς είναι τα πράγματα με την ασφάλεια τροφίμων. Είναι αυτό που έλεγα εγώ πριν από λίγα χρόνια, τεχνολογία τροφίμων με απλά λόγια. Όχι for dummies. Ο κόσμος δεν είναι χαζός. Ξέρει πάρα πολύ καλά τι του γίνεται. Απεχθαίνομαι, δεν σου κρύβω, τα χαρτιά που βλέπω στους τοίχους που λένε πλύνε τα χέρια. Για ποιο λόγο το γράφει αυτό ο ποιητής? Για να αναγκάσει τον κόσμο να πλύνει τα χέρια, για να το θυμηθεί? Είναι λάθος. Μάθε στον κόσμο για ποιο λόγο πρέπει να πλύνει τα χέρια του και μην κολλήσει κανένα χαρτί ποτέ. Αλλά μάθε το στον κόσμο, να ξέρει το λόγο, να ξέρει ότι για παράδειγμα τα βακτηρίδια, και βέβαια υπάρχουν στα χέρια, μετά από τόση επαφή με τρόφιμο, με επιφάνειες, εξοπλισμό, εξαρτήματα, και αν δώσεις την ευκαιρία σε αυτά τα βακτηρίδια να αναπτυχθούν, ο πρώτος που θα έχει πρόβλημα θα είναι ο ίδιος ο άνθρωπος που τα έχει. Και μετά οι υπόλοιποι που θα φάνε το φαγητό που το έχει πιάσει. Δώσους λοιπόν να καταλάβουν με απλά λόγια
Τι συμβαίνει? Παραλαμβάνω αυτό που είχα πει πολλές φορές. Η γνώση είναι δύναμη. Κανένας δεν είναι χαζός. Πήγαινε σε αυτό που εσύ νομίζεις πιο χαζό και μάθε του με απλά λόγια τι να κάνει. Θα το κάνει πάρα πολύ καλά. Αλλά δώσ' του ένα κομμάτι από τον εαυτό σου. Δώσ' το με λίγο πάθος. Προσοχή. Εδώ τώρα είπα μία λέξη που δεν τη συναντάς και συχνά. Είτε γιατί, όπως είπες, ο καθένας έχει τα προβλήματά του. Είτε γιατί ξύπνησα και τράκαρα στον δρόμο και έρχομαι σε μια δουλειά την οποία δεν θέλω και έχω έρθει με ένα κεφάλι καζάνι. Είτε γιατί είχα προβλήματα με την οικογένειά μου. Είτε για διάφορους λόγους. Δεν έχω πάθος. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν αυτό που κάνω να το κάνω καλά αφού δεν έχω πάθος? Ένα από τα πράγματα που πρέπει να έχει υπόψη του ο υπεύθυνος ποιότητας. Πρέπει να βρει τρόπο να εμφυσίσει το πάθος στον κόσμο. Αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο. Τώρα περνάμε και σε άλλο μονοπάτι που θέλω να το συζητήσουμε, γιατί δεν αφορά μόνο τους τεχνολόγους τροφίμων, αφορά γενικότερα όλο τον κόσμο που έχει μια υπεύθυνη θέση και έχει να διοικήσει ένα ανθρώπινο δυναμικό. Υπήρχε η παλιά κουλτούρα διοίκησης που ήταν κάρωτο μαστίγιο, το κλασικό. Πλέον θέλω να πιστεύω ότι οι νεότεροι άνθρωποι έχουν αλλάξει λίγο νοοτροπία και προσπαθούν να εμφυσίσουν αυτό το πάθος που λες. Πιστεύεις ότι γίνεται αυτό, είναι εύκολο να γίνει με τις παρούσες συνθήκες και τις οικονομικές και τις δυσκολίες που υπάρχουν στις δουλειές και στις επιχειρήσεις και τα πάντα? Ή ακόμα έχουμε δρόμο για να το καταφέρουμε? Πιο πολύ το δεύτερο θα έλεγα. Έχουμε έλλειμμα πάθους στην Ελλάδα του σήμερα. Ευτυχώς δεν έχουμε έλλειμμα στο φιλότιμο. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τι έχει γίνει όλοι μας τα τελευταία χρόνια. Ένα από αυτά τα οποία έχουν γίνει είναι να μας έχει φύγει πολύ νέος κόσμος προς το εξωτερικό. Έχουμε μετανάστευση, αν θυμάμαι καλά από τα νούμερα που διάβαζα, 300.000-350.000 νέοι Έλληνες σε ηλικία έχουν φύγει προς το εξωτερικό σε διάφορες χώρες. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε χάσει μια ικανή πηγή ιδεών και είμαστε αναγκασμένοι να το πω, εντάξει, όχι να πολυλειτουργούμε, αλλά πώς θα ήταν αν είχαμε το πάθος τους εδώ πέρα μέσα? Δεν μας ενδιαφέρει αν είναι 24 χρόνια, αν είναι 30, είναι 35, είναι 55. Μας ενδιαφέρει να ήταν εδώ πέρα μέσα, εδώ, και να μας βοηθούσαν με αυτά τα οποία θέλαν να περάσουν. Δεν είναι εύκολο αυτό που με ρώτησες, πραγματικά. Θα έλεγα πάλι όμως όχι κατόρθωτο. Ο Έλληνας είναι φιλότιμος άνθρωπος. Αν το δείξει με το σωστό τρόπο και με το τι να κάνει, θα το κάνει. Δυστυχώς έχουμε ακόμα τη λογική του προσωπάρχη, να το πω για να μιλήσω για προηγούμενα έτη, και λιγότερο πηγαίνουμε να υποκινήσουμε τον άλλον, να το δημιουργήσουμε, να το φτιάξουμε μια κατάσταση μέσα του που να θέλει να δουλέψει. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ δύσκολο στις μέρες μας. Πηγαίνουμε σε μια δουλειά με διάφορα προβλήματα και από την οικογένεια και από το περιβάλλον που ζούμε και από το εξωτερικό και από το εσωτερικό. Ναι, απ' την άλλη όμως, να το πω έτσι, επειδή είμαι αισιόδοξος άνθρωπος και με θετική πάντοτε σκέψη, έτσι θα πρέπει να είναι η ζωή μας? Όχι. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Κύκλη είναι η ζωή. Ναι, θα γυρίσει. Κάποια στιγμή θα χαμογελάμε. Κάποια στιγμή θα έχουμε και ασφάλεια τροφίμων και λιγότερα θύματα και λιγότερες μη συμμορφώσεις. Μέχρι τότε τι κάνουμε? Τα παρατάμε? Και βέβαια όχι. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Σε καμία περίπτωση όμως δεν θα πρέπει να επιτρέψουμε στους εαυτούς μας να γυρίσουμε σε προηγούμενα χρόνια που ξέραμε ότι τα πράγματα δεν ήταν καλά. Γι' αυτό που είπες, για παράδειγμα, για τη διαχείριση προσωπικού, που είναι ένα κομμάτι. Τώρα φεύγουμε λίγο από την ασφάλεια τροφίμων. Έχει σημασία. Είναι μέρος της δουλειάς. Είναι μέρος της δουλειάς. Κοίτα τώρα όμως πώς το επηρεάζει. Φαντάσου λοιπόν ότι έχεις μια παραγωγή, έχεις μέσα 30 άτομα να δουλεύουν και ο υπεύθυνος ποιότητας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει πάρα πολλά πράγματα. Αλλά δεν μπορεί να τα μεταδώσει. Δεν θα έχουμε ασφάλεια τροφίμων. Τι να το κάνεις? Ναι, δεν πρόκειται να πετύχεις τίποτα. Το πολύ ο εργαζόμενος την ώρα που θα είναι μπροστά να κάνει αυτό που πρέπει και με το που θα γυρίσει την πλάτη του να κάνει το ακριβώς αντίθετο. Από αυτό που έλεγε ο Χένρι Φόρντ με το ρητό που είπα πριν. Άρα, τι κάνεις εκεί πέρα? Δεν δημιουργείς κουλτούρα ασφάλειας τροφίμων. Το ξαναλέω, ακούγομαι λίγο ρομαντικός. Θα έπρεπε όμως να καθόμαστε να μιλάμε για αυτά τα πράγματα? Έλα να σου πω κάτι που πρόσφατα είχα τη χαρά να αντιμετωπίσω. Είχα τη χαρά να ελέγξω 18 ιρλανδικές εταιρείες στο κομμάτι της μαζικής εστίασης. Είδα λοιπόν τα αποτελέσματά τους στο χαρτί, σε λίγο καιρό θα πάω να το δω και από κοντά, και αυτά τα οποία γράφανε για το τι κάνουνε
για να προστατεύσουν τον καταναλωτή από ένα κακό τρόφιμο ήταν εκπληκτικά. Είναι, δηλαδή, εδώ στην Ελλάδα θα βρεις μία επιχείρηση στις 30 να το κάνει. Ίσως είπα και λίγο. Μία στις 50. Οι 18 εταιρείες λοιπόν που είδα και στην Ιρλανδία ήταν σε άλλο επίπεδο. Αυτοί δεν είχαν δυσκολίες, δεν είχαν προβλήματα. Και αν δεν κάνω λάθος, είχαν και περίπου παρόμοια με τα δικά μας. Ναι, ναι. Απλά βγήκαν πιο γρήγορα από την κατάσταση. Αν θέλει κανένα να το πει κάπως έτσι. Με κάποια λοιπόν τηλεφωνική επικοινωνία που είχα, όχι με τις εταιρείες, αλλά με τον οργανισμό που διοργάνωνε τους ελέγχους, κατάλαβα ότι όλοι αυτοί είχαν κουλτούρα ποιότητας και κουλτούρα ασφάλειας τροφίμων. Η οποία βέβαια δεν έγινε μέσα σε 1 χρόνο, 2 χρόνια. Πήρε αρκετά έτη. Αλλά αυτό που τους έφτασε. Όπου τους έφτασε και το Scores on the Doors στην Αγγλία. Μετά από αρκετά χρόνια, να μην μιλάνε για προβλήματα. Να μιλάνε για το τι ευκαιρίες υπάρχουν για να βελτιωθούν ακόμα περισσότερο. Έτσι λοιπόν και εμείς πρέπει κάτι να κάνουμε. Ένα από τα πράγματα λοιπόν που πρέπει να κάνουμε είναι να περάσουμε την κουλτούρα. Και η κουλτούρα δεν περνιέται με, ας μου επιτραπεί η έκφραση, με βρισχές. Η κουλτούρα θέλει υπομονή. Ούτε με τσαμπουκάδες. Όχι με τίποτα. Θέλει αγάπη. Θέλει υπομονή, θέλει πάθος. Θέλει να είσαι σωστός από την πρώτη στιγμή. Ναι, θα στεναχωρηθούμε και κάποιες φορές. Δεν μπορούν να είναι όλα μέλι γάλα σε μια εταιρεία, σε μια επιχείρηση, σε ένα κατάστημα, στις διαπροσωπικές και επαγγελματικές σχέσεις. Ποτέ δεν συμβαίνει αυτό, ούτε στις προσωπικές μας σχέσεις, όχι μόνο στις επαγγελματικές, αλλήμον. Το σωστό ποιο είναι λοιπόν? Το σωστό είναι να τηρείται η ασφάλεια τροφίμων. Αν δεν το ζήσεις, αν δεν το πάθεις εσύ, Θεός φυλάξει, το κακό, δεν το καταλάβεις. Όπως είπαμε πριν από 3 μήνες, δυστυχώς κάποια ανθρώπινη ψυχή χάθηκε εκεί πέρα στη Βιωτία. Πώς αισθανόμασταν αν αυτό ήταν ο πατέρας μας, ο θείος μας, το παιδί μας? Πολύ διαφορετικά. Θα έπρεπε λοιπόν να το περάσουμε για να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε τι σημαίνει ασφάλεια τροφίμων? Και βέβαια όχι. Αυτό ακριβώς είναι που λέω και εγώ συνήθως, ότι είναι σαν το αεροπλάνο. Είναι όταν θα πέσει, που πέφτει μία φορά και καλή, είναι να μην είσαι μέσα. Ναι. Είναι το ίδιο πράγμα δηλαδή. Δεν υπάρχουν ενδιάμεσες καταστάσεις. Θα γίνει κάτι και θα είναι κάτι άσχημο αν θα γίνει. Και εγώ συμφωνώ σε αυτό το κομμάτι που λες ότι είναι δύσκολη η διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού. Είναι πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Αλλά σίγουρα το τελευταίο πράγμα που έχουν ανάγκη και οι εργαζόμενοι, και νομίζω και αυτός που προσπαθεί να τους εμφυσίσει έτσι μια κουλτούρα ποιότητας και ασφάλειας, το τελευταίο πράγμα που θέλουν είναι επιπλέον φόβος. Δηλαδή, αν λειτουργήσει και ο άνθρωπος που πάει να τους εμφυσίσει αυτή την κουλτούρα ως σκιάχτρο, ας πούμε, και είμαι ο μπαμπούλας και όταν με βλέπετε θα κάνετε αυτό που πρέπει, νομίζω ότι είναι το τελευταίο που χρειάζονται. Ήδη έχουν να φοβούνται για το αν θα έχουν δουλειά αύριο, ήδη έχουν να φοβούνται για το αν θα μπορέσουν να πληρώσουν τους λογαριασμούς τους, για το τι μπορεί να κάνει το παιδί τους που είναι μικρό και είναι στο σχολείο και μπορεί να διατρέχει 1002 κινδύνους. Ήδη έχουν 1002 πράγματα να φοβούνται. Νομίζω ότι το τελευταίο πρέπει να προσθέσει ένας άνθρωπος που ασχολείται με αυτό το πράγμα είναι και ένας επιπλέον φόβος για αυτό το αντικείμενο. Μόνο λοιπόν, συμφωνώ μαζί σου, μόνο εάν τον κάνεις τον άλλο να καταλάβει και αν μπορέσεις να του μεταδώσεις το δικό σου αίσθημα ευθύνης και το δικό σου πάθος για αυτό το αντικείμενο, θα καταφέρεις να πετύχεις αποτέλεσμα, τουλάχιστον για να είναι τα πράγματα έτσι όπως πρέπει, ακόμα και όταν εσύ δεν είσαι μπροστά. Ο φόβος κόβει τα πόδια. Αν καταφέρεις και κερδίσεις το σεβασμό του περάσεις τη λογική που είπα πριν, ότι εγώ είμαι εδώ για βοήθεια και από εσένα περιμένω να κάνεις κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και άξιο, αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι, δεν είναι μόνο να του τα περάσει και με ωραίο τρόπο, δεν είναι μόνο με το σωστό τρόπο. Είναι να του δώσει να καταλάβει και ότι αυτό που κάνει έχει αξία. Ποιος είπε ότι η καθαρίστρια σε ένα κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος δεν κάνει σημαντική δουλειά? Από τις σημαντικότερες. Περιστατικό που έχει λάβει η χώρα μπροστά στα μάτια μου, για παράδειγμα, είναι το να μπω μέσα σε μια επιχείρηση και να δω κάποιον να κρατάει μια χλωρίνη στα χέρια, το μπουκάλι, και να το πετάει έτσι χύμα στον τοίχο, πάνω από τη λάτζα. Στην ερώτηση λοιπόν, τι κάνεις εδώ, ποια ήταν η απάντηση? Με πολύ έτσι ωραίο τρόπο και μου το είπε τόσο έτσι απαλά, προσπαθώ να απολυμάνω τη λάτζα. Ναι, άνθρωπε μου, δεν την απολυμμένουν τη λάτζα έτσι. Έτσι θα μας στείλει στο νοσοκομείο. Έλα εδώ να τα πάρουμε λίγο από την αρχή, να δούμε πώς θα έπρεπε να γίνεται. Αυτή η δουλειά μπορεί να φαίνεται, ποταπή να το πω έτσι, κάθε άλλο παρά. Είναι πάρα πολύ σημαντική το να βρει ο άλλος να απολυμάνει τα σκεύη, τη λάτζα με το σωστό τρόπο, για να πάει ένα καθαρό πιάτο
για παράδειγμα στον χειριστή, στον σεφ, για να του βάλει φαγητό. Όλες οι δουλειές, όλα τα πόστα έχουν τη δικιά τους αξία. Αυτή την αξία πρέπει να την δείξουμε στον άνθρωπο που εργάζεται. Δεν είναι απλά ένα κομμάτι της μηχανής, ένα γρανάζι ακόμα. Προς Θεού. Όλοι έχουμε αξία. Ισχύει. Θέλω να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα, το οποίο είναι έτσι πιο πολύ θέμα. Έχει δύο διαστάσεις μάλλον. Έχει και την επιστημονική, την οποία θα τη συζητήσουμε και μαζί, και θέλω να πεις και τη γνώμη σου για το ηθικό κομμάτι. Το συζητήσαμε και πριν έξω, πριν ξεκινήσει η εκπομπή, και έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο θανατώνονται πια τα ζώα τα οποία καταλήγουν στους καταναλωτές. Έχουμε δει όλοι πλέον βιντεάκια, γιατί όπως είπες και εσύ, πλέον είναι πάρα πολύ εύκολο να διαδοθεί κάτι, και από σφαγεία και από το πώς σκοτώνονται τα κοτοπουλάκια και. Τραγικές εικόνες, η αλήθεια είναι αυτή. Πραγματικά. Τραγικές. Τρώω κρέας, δεν είμαι vegetarian, δεν είμαι vegan, τρώω κρέας, αλλά δεν πάβει αυτό το θέαμα να με άφησε, δηλαδή πραγματικά σοκαρίζομαι κάθε φορά που θα, και βασικά δεν μπορώ να δω. Το ομολογώ, δηλαδή 1-2 που είδα και μέχρι εκεί δεν μπόρεσα να δω άλλα. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι υπάρχει έτσι μια τάση τώρα από τον κόσμο να κοινοποιούν και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης συνεχώς βίντεο με τέτοιες εικόνες και από τέτοιους χώρους. Και θέλω να πιάσουμε πρώτα το επιστημονικό κομμάτι, να πούμε ότι πόσο τελικά καλό μπορεί να είναι κάτι που φτάνει στο πιάτο μας μετά από τέτοια κακοποίηση, γιατί για κακοποίηση μιλάμε. Και μετά να πάμε να μου πεις και εσύ τη γνώμη σου για το μήπως τελικά το έχουμε παραξηλώσει το θέμα με την κατανάλωση και με τα burgers και με το ένα και με το άλλο. Μήπως έχουμε ξεφύγει, δηλαδή έχουμε χάσει κάθε μέτρο και κάθε έλεγχο, και πού θα καταλήξει αυτό κατά τη γνώμη σου? Ας πάμε πρώτα στο επιστημονικό, που είναι πιο εύκολο και αποδεικνύονται τα πράγματα, γιατί το άλλο είναι και λίγο... Έχει αρκετή συζήτηση. Λοιπόν, απλά τα πράγματα. Αν εγώ τώρα πάρω ένα σφυρί και αρχίζω να σε κυνηγάω, στον οργανισμό σου θα αρχίσουν να ανεβαίνουν κάποια χημικά συστατικά. Λοιπόν, κάτι αντίστοιχο γίνεται και με ένα κοτόπουλο, μια γελάδα, με ένα βόδι το οποίο θα καταλάβει ότι πάει ο άνθρωπος να το σφάξει. Ένα παράδειγμα. Όταν το κοτόπουλο καταλάβει ότι ο άνθρωπος πάει να το σφάξει, αρχίζει και στρεσάρεται. Το στρες αυτό δημιουργεί μέσα στους μυς γαλακτικό οξύ. Αυτό το γαλακτικό οξύ, αυτή η ουσία, η χημική ουσία, τι κάνει στην ουσία? Σκληραίνει τους μυς. Με αποτέλεσμα το κρέας το οποίο εσύ θα φας να είναι κατά τι πιο σκληρό από αυτό που έχεις μάθει. Το μαλακό κρέας, έτσι. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Όταν η γιαγιά μου στο χωριό κάποτε κυνήγαγε το κοτόπουλο και το έσφαζε στο γόνατο που λέμε με το μαχαίρι, προς Θεού πάλι φαγητό έκανε, και το φαγητό ήταν και πολύ νόστιμο και πολύ ωραίο. Μόνο που το κρέας ήταν πολύ πιο σκληρό. Στις μέρες μας λοιπόν, αυτή είναι η επιστημονική, αν θέλεις, εξήγηση, ότι ο βίος θάνατος θα οδηγήσει σε ένα πιο σκληρό κρέας. Πολύ χοντρικά. Στις μέρες μας λοιπόν τώρα, προωθείται εδώ και χρόνια, δεν είναι τα τελευταία 2-3, είναι τουλάχιστον πάνω από 7-8 τουλάχιστον, εγώ μπορώ να θυμηθώ, η ευζοία του ζώου και η σωστή θανάτωση. Ευζοία τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εκεί που ζει, ζει καλά. Για παράδειγμα, όταν έχουμε ένα μέρος στο οποίο αποθηκεύονται, μεγαλώνουν τα κοτοπουλάκια, κλειστό, δεν είναι έξω στο λιβάδι, είναι σε ένα κλειστό, να το πούμε έτσι, αχυρώνα. Είναι διαφορετικά να μιλάμε για 3 εκατομμύρια κοτοπουλάκια μέσα σε 150 τετραγωνικά, και διαφορετικά να μιλάμε για 100.000 πουλάκια μέσα σε 500 τετραγωνικά. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει βγάλει οδηγίες και κανονισμούς που αναφέρουν πόση πια θα πρέπει να είναι η πυκνότητα των ζώων μέσα σε κλειστούς χώρους. Έχουμε δει όλοι εκείνα τα φανταστικά, με την κακή, προς την κακή πλευρά, ενώ φανταστικά, βίντεο μέσα στο YouTube που δείχνουν κοτοπουλάκια πακτωμένα, το ένα στριμωγμένα. Ναι. Αυτό δεν είναι ευζοία. Εκεί το κοτοπουλάκι ζει σε ένα διαρκές στρες. Άρα και το κρέας του θα είναι πιο σκληρό μετά. Η σωστή θανάτωση είναι αυτή η οποία αποφέρει το λιγότερο στρες στο ζώο. Για παράδειγμα, υπάρχουν κοτοπουλάδικα τα οποία κρεμούν ανάποδα τα κοτόπουλα σε τροχαλίες,
σε μέρη στα οποία υπάρχει πολύ χαμηλός φωτισμός ή black light, αυτό που βλέπαμε κάποτε σε δίσκο, για να πούμε και την ηλικία μας, σε κάποια κοτοπουλάδικα στην Σφαγεία, να το πω καλύτερα, στην Ολλανδία, τους παίζουν ακόμα και κλασική μουσική για να ηρεμήσουν τόσο πολύ. Τα εμβυθίζουν σε νερό, μέσα στο οποίο υπάρχει μια ελαφρά τάση ηλεκτρικού ρεύματος και τα αναισθητοποιούν έτσι. Και μετά χαράσουν την καροτίδα τους. Το ξέρω ότι ακούγεται ακόμα και έτσι όπως το είπα. Δεν πειράζει, ας είναι σκληρό, γιατί πρέπει κάποια στιγμή να το αντιμετωπίσουμε. Και θα σου πω κάτι, συγγνώμη που σε διακόπτω, για να πρέπει να το δούμε. Όπως επίσης θα έπρεπε και να έχουμε κυνηγήσει όλοι για να καταλάβουμε τι τραβάει ένα ζώο όταν σκοτώνεται. Πιστεύω δηλαδή θα τρώγαμε πολύ λιγότερο κρέας αν είχαμε μπει στη διαδικασία, γιατί είναι βάρβαρη, είναι κάτι άσχημο, δεν είναι κάτι ωραίο να θανατώνεις ένα ζώο, έτσι, κακά τα ψέματα. Εγώ θα σου πω τι παρατήρησα το διάστημα αυτούς τους μήνες που έμεινα στη Βαρβάκιο Αγορά και μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση. Η Βαρβάκιος Αγορά λοιπόν ήταν ένα μέρος στο οποίο έφερναν επίσκεψη διάφορα έτσι, παιδιά κτλ. Που ήταν από σχολεία από το εξωτερικό. Ήταν καλοκαίρι και τους λέγανε θα σας κατεβάσουμε, θα δείτε την Ακρόπολη, από εδώ θα πάμε και μια βόλτα από τη Βαρβάκιο Αγορά λοιπόν. Το πιστεύεις ότι 9 στα 10 παιδάκια που βλέπανε τα κοτόπουλα ολόκληρα που ήταν κρεμασμένα ανάποδα βάζαν τα κλάματα? Ο λόγος ξέρεις ποιος είναι? Δεν είχαν δει ποτέ ολόκληρο κοτόπουλο. Είχαν συνηθίσει τα nuggets. Έτσι. Γι' αυτό έβλεπε ένα nugget, μια μπουκίτσα έτσι παναρισμένη, δεν καταλάβαινε. Δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις σαν ζωντανό οργανισμό αυτό. Όταν το έβλεπε όμως ανάποδα να κρέμεται, σου λέει κοίτα τι κάνω αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ διαφορετικά. Οπότε με αυτή την έννοια θεωρώ ότι όλοι θα έπρεπε να το έχουμε δει και ας είναι σκληρό, γιατί τελικά μπορεί να μας κάνει να αποκτήσουμε και λίγο περισσότερη συνείδηση. Δεν σου πω ότι θα γίνουμε όλοι vegans ή vegetarians. Η διατροφική αλυσίδα τους ή άλλως έχει αρκετά πράγματα για να φάμε όλοι μας. Θα πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο. Δεν μπορεί να είμαστε συνέχεια με το μπέργκερ, συνέχεια με την μπριζόλα, συνέχεια με το ψάρι. Σαφώς και υπάρχουν όσπρια. Σαφώς και υπάρχουν λαχανικά. Και θα πρέπει να τρώμε με μέτρο. Είμαι υπέρ αυτής της λογικής. Κάνει ό,τι κάνεις, κάντο με μέτρο. Φάε με μέτρο. Και βέβαια θα φάμε το λεγόμενο junk food. Θα το φάμε, προς Θεού, αλλά με μέτρο. Δεν μπορείς να τρως, όπως χαρακτηριστικά θυμάμαι μια περίπτωση, κάθε μέρα. Διανοείς τι θα γίνει στον οργανισμό σου. Καλά, σκέψου τώρα που μιλάμε τώρα για ζωή, σκέψου τους Αμερικανούς, ας πούμε, τώρα που είναι η βασική τους διατροφή τα μπέργκερς. Και μιλάμε για καθημερινή κατανάλωση σε τεράστιες ποσότητες και. Δυστυχώς δείχνουν πολύ ψηλά επίπεδα παχυσαρκίας, αλλά εμείς δείχνουμε περισσότερα ακόμα. Και αν θυμάμαι καλά από μια μελέτη που διάβασα, η Ελλάδα πρέπει να κατατάχθηκε εν μέσω κρίσης και στην πρώτη θέση. Διότι αυτά που τρώμε δεν έχουν και την καλύτερη ποιότητα. Η κρίση είχε πολλά αποτελέσματα στην χώρα μας, δυστυχώς. Ένα από αυτά ήταν ότι θα πρέπει να βρεθεί και ένας εναλλακτικός τρόπος, μάλλον όχι τρόπος, εναλλακτικές πρώτες ύλες. Γιατί θα πρέπει να πάρω, για παράδειγμα, λέω ένα τυχαίο παράδειγμα, αυτό εδώ πέρα το ζαμπόν που έχει 4% λίπος και να μην πάρω εκείνο που έχει 10%, επειδή είναι πιο φθηνό. Το πιο φθηνό όμως δεν θα είναι το ίδιο καλό το προηγούμενο. Για φαντάσου λοιπόν τι αποτέλεσμα αυτό θα έχει στο πιάτο και τι αποτέλεσμα τελικά, αφού φαίνεται ότι έχει στην παχυσαρκία των παιδιών. Μίλησες πριν για στρεσάρισμα ζώων, λίγο πριν τη θανάτωση κτλ. Εγώ αυτό που ξέρω και έχω ακούσει είναι ότι πολλές φορές δίνουν και φάρμακα στα ζώα, ούτως ώστε να τους φύγει το στρες, ας πούμε, έτσι χαλαρωτικά να το πω, για να ακριβώς να μην γίνει αυτό, να μην σκληρύνει το δέρμα, να μην σκληρύνει το κρέας, συγγνώμη, και να φτάσει κάτι πιο μαλακό τελικά στον καταναλωτή. Το θέμα είναι ότι αυτά τα φάρμακα όμως θα περάσουν τελικά και σε εμάς, έτσι δεν είναι? Αν γίνεται αυτό, ναι, είναι κακό. Δεν μπορώ να σου πω, δεν έχω διαβάσει κάτι σχετικό γι' αυτό. Αυτό που μπορώ να πω είναι το εξής. Αν τα φάρμακα αυτά έχει αποδειχθεί ότι περνάνε στη διατροφική μας αλυσίδα, υπάρχει πρόβλημα. Και εφόσον αυτά τα φάρμακα είναι και βλαβερά. Εσύ πιστεύεις ότι από το στρεσάρισμα ενός ζώου το οποίο δεν έχει πάρει φάρμακα, πιστεύεις ότι η μόνη κακή επίπτωση τελικά στον καταναλωτή είναι ότι θα είναι μόνο σκληρότερο το κρέας, ή πιστεύεις ότι πέρα από το ότι θα σκληρύνει το κρέας του, εκρίνονται και άλλα πράγματα τα οποία τελικά μπορεί να μας επηρεάζουν? Είμαι οπαδός της πρώτης άποψης. Θα έχουμε πιο πολύ θέματα ποιοτικά. Είναι μεγαλύτερο το ηθικό κομμάτι στο τέλος της ημέρας παρά το επιστημονικό.
τελικά θα έπρεπε να θανατώνονται έτσι όπως θανατώνονται. Γενικά στην Ευρώπη και στις χώρες που έχουν καλά επίπεδα ασφάλειας τροφίμων και τηρούν την ευζοία, η θανάτωση των ζώων λαμβάνει η χώρα με τουλάχιστον κάποια αξιοπρεπή διαδικασία. Δυστυχώς, προς χώρες όπως που είναι στην Ασία, όπου εκεί για παράδειγμα έχουν. Καλά, και έχουν ξεφύγει. Και έχουν σχεδόν καθιερώσει έθιμο να τρώνε σκύλους. Έχουν ξεφύγει τελείως. Είναι απίστευτο έτσι. Απίστευτο για μας, να το πω έτσι τώρα, τους Ευρωπαίους που δεν το κάνουμε καν αυτό, δεν το σκεφτόμαστε καν. Ναι, εκεί η θανάτωση λαμβάνει η χώρα με πολύ άσχημο τρόπο. Δεν ξέρω αν έχεις με τα ψάρια πια στην Ιαπωνία και στην Κίνα, πως υπάρχουν ενιδρία μες στην κουζίνα και τα βγάζουν και τα. Δηλαδή ούτε καν δεν μπορώ να. Είναι και η κουλτούρα τους τέτοια. Για παράδειγμα, στην Ασία υπήρχε και το άλλο, μέσα στο 2016. Εκεί τρώνε τηγανιτά έντομα. Εφόσον είναι τηγανιτά, προφανώς ο βακτηριακός παράγοντας έχει εξαφανιστεί. Για έλα όμως εσύ να φας τηγανιτά έντομα. Υπάρχουν άνθρωποι που το κάνουν. Εγώ δεν σου κρύβω ότι σαν επιστήμονας ήθελα να έχω αποδείξεις που να μου λένε ότι ναι, μπορώ να το φάω με κλειστά μάτια, ακόμα και αν δεν θέλω. Έτσι, με κλειστά μάτια, ίσως να μπορέσω να δαγκώσω. Η πρώτη μου λοιπόν δουλειά ποια ήταν? Να δω τι λέει η Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια Τροφίμων, η FSA. Η FSA λοιπόν έβγαλε μέσα στο 2016 την πρώτη της γνωμοδότηση. Ποια ήταν αυτή? Δεν έχουμε ακόμα επαρκή στοιχεία. Αυτό είπαν. Με αποτέλεσμα, με αυτό που λένε, να μην ανοίγουν άμεσα την πόρτα στα έντομα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα δυστυχώς ή ευτυχώς προσωπικά πιστεύω ότι κάποτε θα γίνει. Να πούμε ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Τροφίμων στον κατάλογο με τα τρόφιμα, τα βρώσιμα και που βγαίνει κάθε χρόνο, αν δεν κάνω λάθος, έβγαλε έξω τις μπάμιες μετά από πόσα χρόνια, δεν ξέρω και εγώ πόσα χρόνια, και έβαλε μέσα τις ακρίδες. Έτσι, γελάς. Εντάξει, κοίτα, και έχουν πρωτεΐνες. Θα σου πούνε ότι προφανώς έχουν κάποια θρεπτικά συστατικά τα οποία να είναι ικανά για να συντηρήσουν τον ανθρώπινο οργανισμό για κάποιο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, μας φαίνονται παράξενα αυτά. Και σίγουρα είναι για αρχή. Το θέμα, για να επιστρέψουμε στην ευζοία του ζώου και στη θανάτωσή τους, θα πρέπει να υπάρχει μια αξιοπρέπεια. Στον τρόπο που και μεγαλώνουν, να μην πακτώνονται, να μην χρειάζονται να φάνε το ένα το άλλο για να πιούνε νερό. Όταν λοιπόν έχεις 10 κοτοπουλάκια και έχεις μια ποτίστρα που χωράει και τα 10 κεφαλάκια τους και μπορούν να πιούν νερό, θα μεγαλώσουν ικανοποιητικά. Αν όμως αυτή η ποτίστρα χωράει μόνο 5 κεφάλια και έχεις δίπλα σου 30 κοτόπουλα, διανοείς τι θα γίνει? Πόσα τσιμπήματα θα έχει το ένα με το άλλο για να καταφέρουν να πιούν όλα νερό. Μπράβο. Θα έπρεπε να ακολουθούν. Οι γραμμές υπάρχουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το θέμα λοιπόν είναι να τηρούνται αυτές οι γραμμές. Οδηγίες, νόμοι υπάρχουν. Πόσο δεσμεύεται εδώ πέρα λοιπόν ο ιδιοκτήτης πάνω στο θέμα κουλτούρας, τήρησης διαδικασιών, κουλτούρας ποιότητας, κουλτούρας ασφάλειας τροφίμων, κουλτούρας αν θέλεις και ευζοίας, να το πούμε έτσι. Είναι τελικά θέμα κουλτούρας στα περισσότερα πράγματα. Υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά δεν τους ενδιαφέρουν τα ζώα, θα πονέσουν, πώς νιώθουν, τίποτα. Δεν μπορείς λοιπόν σε έναν τέτοιον άνθρωπο να μιλήσεις για κουλτούρα. Θα σε πάρει για χαζό. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι όμως, και ναι, υπάρχουν και αυτοί, να το πούμε, και μέσα στην Ελλάδα και εκτός Ελλάδος, οι οποίοι σου λένε, πες μου σε παρακαλώ, πώς μπορώ να κάνω, να τηρήσω την ευζοία εδώ πέρα. Μου φαίνεται δύσκολο, αλλά έλα να το συζητήσουμε. Κλείνοντας, θέλω να κάνω έτσι μια ερώτηση να μου πεις εσύ, δηλαδή, ποια είναι η άποψή σου, πώς βλέπεις το διατροφικό μέλλον, έτσι, και στην Ελλάδα, αλλά και γενικότερα. Με ενδιαφέρον. Το 2050 οι υδάτινοι πόροι στη γη θα έχουν μειωθεί σε μεγάλο σημείο. Εκεί τι θα κάνουμε για να μπορέσουμε να έχουμε όλοι καθαρό νερό? Σου υπενθυμίζω ότι αυτή τη στιγμή στην Αφρική δεν έχουν όλοι καθαρό νερό. Είναι απίστευτο το γεγονός. Εμείς εδώ στην ασφάλεια της χώρας μας και των όσων έχουμε, θεωρούμε δεδομένο ότι το νερό που βγαίνει από τη βρύση είναι καθαρό. Και είναι. Και πίνουμε και ευχαριστιόμαστε. Το ξέρεις όμως πολύ καλά και εσύ, Αλέξανδρο, ότι υπάρχουν παιδάκια στην Αφρική τα οποία είναι αναγκασμένα να πιούν λασπωμένα νερά. Λοιπόν, λένε λοιπόν οι μελέτες των ειδικών ότι το 2050 οι υδάτινοι πόροι θα έχουν όχι εξαντληθεί, θα έχουν μειωθεί πάρα πολύ.
Τι θα κάνουμε γι' αυτό? Θα βρούμε τρόπους που θα είναι εναλλακτικοί όσον αφορά την ίδρυυση, όσον αφορά την άρδευση, όσον αφορά την παροχή νερού στις μεγαλοπόλεις? Τι θα κάνουμε? Εδώ λοιπόν πάλι η τεχνολογία τροφίμων μπορεί να δώσει μια λύση. Υπάρχει μια εταιρεία η οποία έβγαλε φακή σε σκόνη και η οποία για το 2015 πήρε και βραβείο γι' αυτό. Φακή σε σκόνη λοιπόν. Αυτή λοιπόν η φακή είναι εύκολο να αναπτυχθεί μέσα σε μια ημέρα. Είναι τρομερό το νούμερο. Αυτοί βρήκαν τον τρόπο να την αναπτύξουν μέσα σε μια ημέρα, χρησιμοποιώντας 98% λιγότερο νερό. Αυτό το στοιχείο το χρησιμοποίησε αυτή η εταιρεία για να πει: εμείς με αυτό που κάναμε είναι σαν να είπαμε ότι το 2050 το κουνήσαμε 10 χρόνια παραπέρα και το κάναμε 2060. Αυτό λοιπόν που κάναμε εμείς, που τεχνολογικά βρήκαμε για να φτιάξουμε αυτό το τρόφιμο, παρακαλούμε να το κάνετε και εσείς, να το κάνουν και άλλες εταιρείες. Εδώ θέλει επένδυση στην έρευνα. Λεφτά. Σε αυτό το κομμάτι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν... να το πω έτσι χωρίς να μου παρεξηγήσουν οι ακροατές, δεν παίζει μπάλα. Στην έρευνα. Τα κονδύλια για την έρευνα δυστυχώς αντί να αυξάνονται, μειώνονται. Κάπου διάβασα μέσα στην κρίση ότι στα πανεπιστήμια δυστυχώς κοπήκαν και κάποιες συνδρομές περιοδικών. Πράγμα το οποίο παίζουμε εσείς, σε παρακαλώ πάρα πολύ, πόσο επιστήμονας θα έχει, τι εργαλεία δίνουμε στον επιστήμονα για να κάνει τέτοιες καινοτομίες. Το διατροφικό μέλλον είπα ότι θα είναι ενδιαφέρον. Ναι, θα βρεθούν εναλλακτικές πηγές. Ναι, θα δούμε τα μεταλλαγμένα να εξαπλώνονται. Να είναι πια κάτι στάνταρ. Να είναι κάτι στάνταρ. Τώρα θα μου πεις, και αυτό το καλείς ενδιαφέρον, υπάρχουν δύο όψεις στο νόμισμα. Υπάρχουν τα μεταλλαγμένα τα οποία θα μας βοηθήσουν να συστηστεί ο πληθυσμός της γης που θα φτάσει και τα 8 και τα 9 και τα 10 δις. Και όπως σου είπα και εγώ πριν έξω, μην ξεχνάμε κάθε φορά που μιλάμε για μεταλλαγμένα, μην ξεχνάμε ότι εμείς οι ίδιοι δημιουργήσαμε την ανάγκη να φτιαχτούν, γιατί πολύ απλά ήμασταν οι πρώτοι που διαταράξαμε την ισορροπία στον πλανήτη. Έτσι. Αυτό ακριβώς. Θα τα βρούμε μπροστά μας όλα αυτά. Και αν όχι εμείς, τα παιδιά μας και τα παιδιά των παιδιών μας. Θα υπάρξουν και καλά μεταλλαγμένα, θα υπάρξουν και τα κακά. Το θέμα είναι ποιος θα τα χρησιμοποιήσει και γιατί. Έτσι. Δυστυχώς ακόμα βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο ταχύτητες στον κόσμο, μην πω τρεις ταχύτητες. Έχουμε την Ευρώπη, έχουμε την Ασία, έχουμε την Αφρική. Οπότε στην Αφρική αυτή τη στιγμή, αν στείλουμε κάτι το οποίο είναι και λιγότερο ασφαλές, δεν μας πειράζει. Αλλά ο Ευρωπαίος, ναι, θα πρέπει να φάει ή ο Αμερικάνος θα πρέπει να φάει το ασφαλές φαγητό. Θα μου πεις γιατί τα λες αυτά και που τα στηρίζεις. Η ασφάλεια τροφίμων προφανώς είναι κοινή για όλο τον κόσμο. Οι κινητοποιήσεις όμως που γίνονται από φορείς όπως είναι ο ΕΦΕΤ, όπως είναι η αντίστοιχη ΕΦΕΤ όλων των ευρωπαϊκών κρατών ή όπως είναι του FDA στην Αμερική, δεν είναι οι ίδιες όπως είναι και στις χώρες της Αφρικής. Είχα την ευκαιρία να συνομιλήσω κάποια στιγμή με έναν άνθρωπο από την Γκάνα. Μάλιστα αυτός ο άνθρωπος ήταν μέσα στον αντίστοιχο ΕΦΕΤ της Γκάνας. Τα πράγματα εκεί είναι πολύ πιο πίσω από ό,τι είναι εδώ. Και η Γκάνα, πρόσεξε, δεν είναι από τις κακές χώρες, ενώ από τις χώρες που υπολείπονται επιστημονικά θέλουν ακόμα το δρόμο τους. Κι όμως, όσον αφορά την ασφάλεια τροφίμων και τη διαχείριση περιστατικών, είναι πίσω. Τώρα να μην μιλήσουμε για άλλες χώρες. Φαντάσου τι γίνεται. Είναι ενδιαφέρον. Χρειάζεται να έχουμε ανοιχτά μάτια όμως. Έτσι, και σαν επιστήμονες, και έχουμε 2 φορές ευθύνη, αλλά και σαν καταναλωτές. Και το ξαναλέω. Να κοιτάμε τις πηγές μας, να είναι έγκυρες. Μην ακούμε οτιδήποτε χωρίς να το ψάχνουμε. Με αυτό θα κλείσουμε λοιπόν. Να κοιτάτε τι ψάχνετε και πώς το ψάχνετε και να φροντίζετε να είναι πάντα αξιόπιστο. Ευχαριστούμε πολύ. Βασίλη, ευχαριστώ πολύ που ήσουν εδώ για δεύτερη φορά. Εγώ σε ευχαριστώ, Αλέξανδρε. Και με την επόμενη ραδιοενεργή προπαρασκευή. Πολλά φιλιά σε όλους και θα τα πούμε σύντομα με κάποιο πάλι ξεχωριστό καλεσμένο. Φιλιά πολλά.